μάρκετ για 1 μήνα. Έχουμε haul. Λογικά πήγαμε στο σούπερ μάρκετ, λες και μας είπαν ότι κλείνουν το σούπερ μάρκετ, πάρτε ό,τι προλαβαίνετε. Λοιπόν, ανανάς, φανταστικός, φρέσκος, κομμένος εκείνη την ώρα. Αριάννη, να μου αρέσει πιο πολύ το κεφί, αλλά εντάξει. Έπεσα θύμα marketing και πήρα αυτές τις μπάρες για να τις δοκιμάσουν. Μπισκότο, salted caramel και cinnamon rolls. Κουβερτούρα, γιατί θέλω να φτιάξω ένα γλυκό που είδα. Τυρί κρέμα. Γάλα βρώμης, γιατί θέλω να φτιάξω το γλυκό. Raspberries, έπαθα σοκ, 300 γραμμάρια, 4,80. Το λαμό φιλέτο, γιατί είχαμε και στο χωριό μας. Στήθος φιλέτο κοτόπουλο, 2 κιλά. Πανσέτα χοιρινή, 1 κιλό. Και εδώ έχουμε κιμά μοσχαρίσιο και χοιρινό. Εσείς το ξέρατε ότι στο σκλαβενίτι δεν φτιάχνουν ανάμεικτο, οπότε τα παίρνεις ξεχωριστά και το φτιάχνεις μόνο σου ανάμεικτο. Συνεχίζουμε με δεύτερη σακούλα, το νερό του σπιτιού. Σπιτούλες καλαμποκιού, δεύτερη σπιτούλα, μπανάνες. Άλλο ένα είδος νερού που πίνουμε στο σπίτι, οι σόδες. Και φυσικά τσίχλες. Ένας είναι να δω. Η απόδειξη πιο μεγάλη από το κεφάλι μου. Πόσο πιστεύεις πλήρωσα? Αυτά ήταν λοιπόν τα ψώνια από το σούπερ μάρκετ. Πήγαμε για ένα πράγμα και φύγαμε με 2 σακούλες που δεν σηκωνόντουσαν. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, γράψτε το από κάτω για να σε πάρω στο επόμενο σούπερ μάρκετ μαζί μου. Έχω 1-2 ώρο να τα τακτοποιήσω τώρα. Πολλά.